3 λίτρα ρητίνης και πάνω από 30 ώρες εκτύπωσης χρειάστηκαν για το συγκεκριμένο μοντέλο. Όταν είδα τα αρχεία που μου έστειλε η Anycubic για τις δοκιμές, αυτόν τον δράκο τον θεώρησα μεγάλη πρόκληση και για μένα και για το μηχάνημα. Και είπα να την κάνω ακόμα μεγαλύτερη. Φόρτωσα λοιπόν τις πλάκες μέχρι εκεί που δεν πάει και άρχισα να τις δίνω για εκτύπωση τη μία πίσω από την άλλη non-stop για 3 μέρες. Εδώ είναι που μπαίνουν στο παιχνίδι τα συστήματα του εκτυπωτή, τα οποία υποτίθεται ότι σκέφτονται για σένα πριν από σένα. Ελέγχουν τη ρητίνη, κάνουν αυτοδιάγνωση και παρακολουθούν την εκτύπωση καθ' όλη τη διάρκεια της. Το έχουν ονομάσει Intelligent Assistance 3. Είναι και αυτό έξυπνο. Όπως όλα τα πράγματα σήμερα. Αλλά εντάξει, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα για μια άλλη φορά. Ας μην πούμε για μια χοντράδα και παρεξηγηθεί ο AI αλγόριθμος του YouTube και μας χαντακώσει. Είμαστε καινούριο κανάλι και χρειαζόμαστε σπρώξιμο. Άστα αυτά. Πάμε να δούμε τον εκτυπωτή, ο οποίος έρχεται καλυμπρερισμένος από το εργοστάσιο όσον αφορά το level. Εγώ φυσικά πήγα να του κάνω level την πρώτη φορά, αλλά το μηχάνημα απλά δεν με άφησε. Κατέβασα το build plate, τσέκαρε τους αισθητήρες και μου έβγαλε ένα μήνυμα ότι όλα είναι ok. Αυτόν τον έλεγχο τον κάνει κάθε φορά πριν ξεκινήσει την εκτύπωση. Αν τα βρει όλα ok, συνεχίζει. Σε διαφορετική περίπτωση σου βγάζει ένα μήνυμα και σου λέει ποια βίδα να στρίψεις και προς ποια κατεύθυνση. Εγώ πάντως τις τελευταίες 10 μέρες έχω γράψει πάνω από 120 ώρες εκτύπωσης και δεν έχω ασχοληθεί ούτε με βίδες ούτε με τίποτα. Τα βρίσκει όλα ok και προχωράει. Εδώ όμως έχω έναν προβληματισμό, γιατί όλο το σύστημα αυτό βασίζεται σε αισθητήρες και στο λογισμικό. Αν μετά από πολύμηνη χρήση αρχίσει το σύστημα ξαφνικά να μην διαβάζει σωστά οι αισθητήρες ή ξέρω εγώ ένα λάθος στο firmware και αρχίζει να μην σου βγάζει σωστά αποτελέσματα όσον αφορά το level, δεν ξέρω κατά πόσο ο χρήστης μπορεί να επέμβει και να το διορθώσει. Αλλά αυτό είναι κάτι που ο χρόνος θα το δείξει. Αλλά δες εδώ συναρμογή. Εκτός από το level, ο εκτυπωτής τσεκάρει και άλλα πράγματα πριν ξεκινήσει την εκτύπωση. Όπως παραδείγματος χάρη, αν έχει τοποθετηθεί το build plate, το σωστό build plate πάνω. Το οποίο εντάξει είναι λίγο τραβηγμένο, αλλά ok. Η σοβαρή έλεγχη όμως είναι ότι τσεκάρει για σκουπίδια στη ρητίνη και για το αν επαρκεί η ποσότητα που έχει μέσα το VAT για να ολοκληρωθεί η εκτύπωση που έχεις επιλέξει. Να σου πω κάτι, πάμε να το δούμε σαν τεστ, να προκαλέσουμε εμείς αυτά τα ασφάλματα για να δούμε και πώς λειτουργούν αυτοί οι έλεγχοι στην πράξη. Καθάρισα το VAT, πέταξα μέσα μερικά σκουπίδια από προηγούμενα support που είχα, έβαλα και λίγο ρητίνη μέσα και έδωσα εκτύπωση. Βλέπουμε ότι ξεκινάει να κάνει τους ελέγχους. Αφού επιβεβαιώσει ότι το build plate είναι τοποθετημένο, ξεκινάει και ψάχνει για σκουπίδια στη ρητίνη. Και εδώ μου πετάει το μήνυμα ότι δεν επαρκεί η ποσότητα της ρητίνης για να ολοκληρωθεί η εκτύπωση. Οπότε μάλλον πρώτα τσεκάρει για την ποσότητα και μετά τσεκάρει για σκουπίδια. Οπότε πάμε να συμπληρώσουμε λίγο ρητίνη και να το ξανατρέξουμε. Συμπληρώνω, βάζω περισσότερο μέσα, ξαναδίνω εκτύπωση και εδώ τώρα βλέπω ότι μου πετάει το μήνυμα ότι υπάρχουν σκουπίδια στη ρητίνη, να την καθαρίσω και να το ξαναδώσω. Όλοι αυτοί οι προκατακτικοί έλεγχοι βοηθάνε πάρα πολύ τη διαδικασία, γιατί σε ένα μοντέλο, ας πούμε, σαν αυτό που έχει τόσα πολλά κομμάτια και έπρεπε να τυπώνονται οι πλάκες συνεχόμενα η μία πίσω από την άλλη, δεν καθόμουν να καθαρίζω τη ρητίνη μετά από κάθε εκτύπωση. Τη φιλτράρισα μια φορά πριν ξεκινήσει και μετά από 4-5 εκτυπώσεις άλλη μια φορά. Επίσης και το σύστημα που ελέγχει τη στάθμη της ρητίνης το κάνει καθ' όλη τη διάρκεια της εκτύπωσης και όχι μόνο στην αρχή. Έτσι, αν για κάποιο λόγο αντιληφθεί ότι δεν επαρκεί η ρητίνη στη μέση της εκτύπωσης ή προς το τέλος της εκτύπωσης, σταματάει και περιμένει να συμπληρώσεις. Παράλληλα, κατά τη διάρκεια όλων αυτών των προκατακτικών ελέγχων, η ρητίνη έχει ήδη ξεκινήσει να ζεσταίνεται και όταν φτάσει στη θερμοκρασία που απαιτείται και πάρει το πράσινο φως, ξεκινάει και πέφτει η πρώτη στρώση. Όπου και εκεί πάλι τα βοηθητικά συστήματα του εκτυπωτή παίρνουν τον έλεγχο. Και όπως θα δεις εδώ στις ρυθμίσεις,
έχω ρυθμίσει μόνο ένα bottom layer με μεγάλη έκθεση, ενώ στην πραγματικότητα ο εκτυπωτής θα τυπώσει περίπου γύρω στα 20 layer, μειώνοντας σταδιακά την έκθεση από τα 25 δευτερόλεπτα που έχω βάλει εγώ του bottom layer μέχρι να φτάσει στο 1,7 που είναι το normal exposure που έχω ρυθμίσει. Αυτό είναι μια στάνταρ πρακτική που την κάνουν όλοι οι εκτυπωτές, απλά στο συγκεκριμένο μηχάνημα έχει περάσει στο Intelligent Assistance και χρησιμοποιώντας τους αισθητήρες του μηχανήματος έχει αυτοματοποιηθεί η διαδικασία και ο εκτυπωτής προσαρμόζεται μόνος του ανάλογα το μοντέλο ή τον τύπο της ρητίνης που χρησιμοποιείς. Παράλληλα υπάρχει και άλλη μια επιλογή, το Z-Bottom Compensation, το οποίο αλλάζει ελαφρώς τις διαστάσεις των αρχικών layer που θα πατήσουν στο build plate για να μειώσει το φαινόμενο του elephant foot. Αλλά αυτό δεν με πολύ ενδιαφέρει εμένα γιατί δεν τυπώνω τίποτα πάνω στο build plate, όλα τυπώνονται πάνω σε support. Συνεπώς δεν με ενδιαφέρει να μην παραμορφωθεί η βάση του support, αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μην ξεκολλήσει τίποτα από το build plate κατά τη διάρκεια της εκτύπωσης. Και εδώ πάλι παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο τα συστήματα του εκτυπωτή, αφού με τους αισθητήρες ελέγχουν για αποκολλήσεις στα αρχικά layer έτσι ώστε να σταματήσουν την εκτύπωση και να μην γκέσει σαν παρητήρι. Και μέσα σε όλα αυτά υπάρχει και η κάμερα AI στο εσωτερικό του εκτυπωτή που τραβάει φωτογραφίες το μοντέλο την ώρα που εκτυπώνεται και το συγκρίνει με το ψηφιακό αρχείο και σε ενημερώνει για τυχόν παραμορφώσεις. Εγώ τίποτα από αυτά δεν τα είδα να δουλεύει στην πράξη, όχι γιατί δεν δουλεύουν οι αισθητήρες και όλα αυτά, απλά γιατί δεν είχα καμία αποτυχία στις τόσες ώρες και στα τόσα κομμάτια που τύπωσα. Πάμε να δούμε όμως πώς συμπεριφέρεται το Intelligent Assistance κατά τη διάρκεια της εκτύπωσης, όπου εδώ δύο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, το Dynamic Release 3 και το Light Off Compensation 3, πραγματικά με εντυπωσίασαν γιατί τα είδα να δουλεύουν στην πράξη. Το πρώτο αρχείο που έστειλα για εκτύπωση ήταν από αυτά που μου έστειλε η Anycubic για το Performance Lab. Λοιπόν, δες πως είναι λίγο τοποθετημένο. Εγώ δεν θα το τοποθετούσα ποτέ έτσι. Αλλά αφού έτσι το στείλανε, δεν πήραξα τίποτα, δεν άλλαξα καμία ρύθμιση και απλά το έστειλα για εκτύπωση. Στην αρχή, όταν ο εκτυπωτής τύπωνε τα πρώτα layer που στην ουσία τύπωνε μόνο support, δηλαδή κουκίδες πάνω στο αυτό, όλα δουλεύανε μια χαρά. Οι πιέσεις ήταν περίπου κοντά στο 0, ο εκτυπωτής δούλευε γρήγορα, το build plate ανεβοκατέβαινε μια χαρά και άκουγες αυτό το χαρακτηριστικό ήχο που κάνει το φέπ όταν ξεκολλάει. Όταν όμως έφτασε να τυπώσει αυτό εδώ το συγκεκριμένο layer, που βλέπεις ότι είναι μια πολύ μεγάλη επιφάνεια, οι πιέσεις κάνανε μια τεράστια βουτιά όπως βλέπεις στο γράφημα και εκεί άλλαξε όλη η συμπεριφορά του εκτυπωτή. Το build plate άρχισε να ανεβοκατεβαίνει πολύ πιο αργά, με διαφορετικές ταχύτητες. Το φως το κράταγε για περισσότερη ώρα κλειστό μέχρι να επανέλθει η ρητίνη και να τυπωθεί σωστά και γενικά το μηχάνημα προσαρμοζόταν ανάλογα με το τι τύπωνε. Αυτό πραγματικά με εντυπωσίασε. Γιατί αλλάζει τον κύκλο του κάθε layer που τυπώνει δυναμικά, real time και όχι βασισμένο σε μία ρύθμιση. Γιατί αν είχα ρυθμίσει ας πούμε για να γίνει γρήγορα, να τελειώσει γρήγορα η εκτύπωση, όταν θα έφτανε σε αυτό το σημείο υπάρχει περίπτωση να έπαιρνα μια αποτυχία, να ξεκόλλαγε το layer, να μην κόλλαγε το layer καλά σε support ή να σπάγανε μερικά support. Απ' την άλλη μεριά πάλι, αν έβαζα χρόνους για να έχω μεγαλύτερη ασφάλεια, τότε από 3 ώρες που ήταν η εκτύπωση θα έκανε 5. Ενώ με αυτό το σύστημα νομίζω ότι έχει τον τέλειο συνδυασμό. Τη μέγιστη δυνατή ταχύτητα με τη μέγιστη ασφάλεια. Και κάπως έτσι, με αυτά και με αυτά, κατάφερα να το ολοκληρώσω το θηρίο. Αυτά. Για πες πώς σου φαίνεται. Λοιπόν, πάω να το συμμαζέψω λίγο και θα έρθουμε για τα τελικά συμπεράσματα. Επιστρέψαμε λοιπόν με το δράκο πάνω στο γραφείο. Δεν το έχω κάνει κάτι ιδιαίτερο, απλά τον αστάρωσα και τον φώτισα λίγο για να αναδειχθούν οι λεπτομέρειές του. Και νομίζω ότι είναι ώρα να πω τα τελικά μου συμπεράσματα για το συγκεκριμένο εκτυπωτή, μιας και πιστεύω ότι η Anycubic με το συγκεκριμένο μηχάνημα προσπάθησε και σε μεγάλο βαθμό τα κατάφερε να δημιουργήσει ένα σύστημα όπου και το λογισμικό και το υλικό συνεργάζονται άψογα μεταξύ τους. Γιατί όλα αυτά που είπαμε σήμερα καλά είναι και κάνουν τη διαδικασία πραγματικά πάρα πολύ εύκολη, αλλά για να πάρεις ένα τέτοιο αποτέλεσμα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το υλικό. Όλα αυτά που είπαμε δηλαδή στο προηγούμενο βίντεο.
Έλα να σου το δείξω και λίγο από κοντά για να καταλάβεις τι εννοούμε, να δεις τη λεπτομέρεια που έχει πάνω του. Στα φτερά, στα λέπια του, στα χέρια, στο στήθος, στο πρόσωπο, στα χέρια, είναι πραγματικά ένα αποτέλεσμα το οποίο τις δικές μου τις ανάγκες τις καλύπτει στο 100%. Αν θέλεις να δεις πώς φτάσαμε μέχρι εδώ και για ποιο λόγο κατέληξα να φτιάχνω βίντεο για το YouTube, δες το πρώτο βίντεο της σειράς. Αν σε ενδιαφέρει ο εκτυπωτής και θέλεις να μάθεις περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά που έχει, δες το δεύτερο βίντεο. Και αν θες να δεις την ταλαιπώρια που θα φάω για να βάψω όλα αυτά τα φτερά και τα πούπουλα, κάνε ένα like και ένα subscribe για να μην το χάσεις. Γεια χαρά και τα λέμε στο επόμενο.